Είμαστε εδώ σήμερα στην Διεθνή Έκθεση της Νανοτεχνολογίας στο Πόρτο Παλάς και στο περίπτερο της OPV Installations, μια καινούργια εταιρεία, μια startup η οποία έχει ως στόχο και σκοπό να εγκαταστήσει τα φωτοβολταϊκά τρίτης γενιάς σε διάφορες εφαρμογές όπως είναι στις πόλεις, σε εφαρμογές σε έξυπνες πόλεις όπως είναι σε στάσεις, πέργολες, οροφές, στα παράθυρα, αλλά και σε πολλές άλλες εφαρμογές όπως είναι τα θερμοκήπια, οι καλλιέργειες οι ανοιχτές, τα αυτοκίνητα, ο τουρισμός, τα φορητά πάνω στα ρούχα δηλαδή, σε εφαρμογές οι οποίες είναι στην εξοχή, οπουδήποτε γίνεται. Στο περίπτερο, σε αυτό το σημείο, φαίνονται οι εφαρμογές πίσω μου και δίπλα μου από εδώ, πώς ακριβώς εφαρμόζεται ένα τέτοιο φωτοβολταϊκό, το οποίο δεν είναι απλώς για να παράγει ενέργεια, αλλά επιπλέον για να κάνει την σκίαση από τη μια μεριά και από την άλλη αυτό το οποίο κάνει είναι να κόβει πάνω από 75% την υπέρυθρη ακτινοβολία, που σημαίνει ότι ρίχνει τη θερμοκρασία σε αντίστοιχο ποσοστό. Όπως βλέπουμε πίσω υπάρχει το παράδειγμα εδώ σε αυτή την εικόνα δηλαδή. Έχουμε ένα πάρκινγκ με φωτοβολταϊκά αυτά τρίτης γενιάς, τα εύκολα φωτοβολταϊκά σε αυτή τη στάση. Από κάτω είναι αυτοκίνητο και στην περιοχή βλέπουμε άλλα αυτοκίνητα που δεν είναι κάτω από το σκίαστρο αυτό εδώ πέρα, από αυτό το πάρκινγκ. Και εδώ βλέπουμε μια θερμική κάμερα λοιπόν, τι μας δείχνει. Η θερμοκρασία κάτω από το πάρκινγκ έχει πέσει, δεν είναι μόνο εξαιτίας της σκίασης, αλλά έχει πέσει κατά 15 βαθμούς διαφορά. Αν συγκρίνουμε την θερμοκρασία του αυτοκινήτου αυτού εδώ με τα αυτοκίνητα τα οποία είναι εκτός το πάρκινγκ, θα δούμε ότι έχουμε μια διαφορά η οποία είναι περισσότερο από 25 βαθμούς Κελσίου. Επομένως, έχουμε την αισθητική, το ελαφρύ υλικό που είναι πολύ ελαφριά όλη αυτή η στάση. Έχουμε τα φωτοβολταϊκά της τρίτης γενιάς. Όμως το κύριο χαρακτηριστικό είναι ότι σκιάζουν και ρίχνουν τη θερμοκρασία και κόβουν την υπέρυθρη ακτινοβολία κατά 75% κατά πολλούς βαθμούς. Είναι λοιπόν μια πολύ καλή εφαρμογή για τις πόλεις μας, για στέγαστα, για τις οροφές, για τα πάρκινγκ, για τις πέργολες, για οπουδήποτε μέσα στα πάρκα, για να μπορέσουμε να ρίξουμε τις θερμοκρασίες οι οποίες ιδίως βλέπουμε τώρα το καλοκαίρι υποφέρουμε σε όλες τις πόλεις, όχι μόνο της Ελλάδος αλλά και της Ευρώπης. Βεβαίως αυτή είναι μία από τις εφαρμογές. Τα φωτοβολταϊκά αυτά μπαίνουν στα παράθυρα και είναι διαφανή. Άλλο χαρακτηριστικό τους είναι ότι κόβουν την UV ακτινοβολία. Η UV ακτινοβολία, όπως γνωρίζουμε, δημιουργεί προβλήματα, φέρνει αρρώστιες τόσο στους ανθρώπους όσο και στα φυτά, αλλά κυρίως δημιουργεί και τους καρκίνους. Επομένως, η μεγάλη εφαρμογή μπορεί να είναι για τα κτίρια μας, είτε απευθείας πάνω στα παράθυρα, είτε σε κουρτίνες, αλλά μπορεί να είναι και στα θερμοκήπια μας, τα οποία προστατεύουν με τη σκίασή τους τα φυτά, κόβουν την UV ακτινοβολία μέχρι 90%, κόβουν την υπέρυθρη ακτινοβολία μέχρι 75% και επιτρέπουν το φως το ορατό, εκεί που δηλαδή τρέφονται τα φυτά μας, να αναπτυχθούν και να αυξηθούν κατά 30%, γιατί οι δύο άλλες ενέργειες που είπαμε, η αποκοπή της υπεριόδους ακτινοβολίας και της υπέρυθρης ακτινοβολίας, βοηθάει την ανάπτυξη των φυτών. Έτσι λοιπόν έχουμε μια τριπλή χρήση της γης μας, παράγουμε και αυξάνουμε την τροφή μας, λατώνουμε το νερό και αυξάνουμε και παράγουμε ενέργεια. Πολλές άλλες εφαρμογές λοιπόν έχουμε δει, πέρα από αυτά στα θερμοκήπια, τον πρωτογενή τομέα, τις ανοιχτές καλλιέργειες, πέρα από τις πόλεις, τους δρόμους, τον τουρισμό να εφαρμόζονται όπως ανέφερα προηγουμένως, αλλά και σε φορητά και φορητές εφαρμογές όπως είναι οι τσάντες. Έχω εδώ μπροστά μου μία τσάντα η οποία συνδυάζει τα φωτοβολταϊκά με OLED σε φωτισμό και μπορούν να παράγουν την ενέργεια, να δίνουν την αισθητική, αλλά ταυτόχρονα αυτή την ενέργεια να τη δώσουν σε μία μικρή μπαταρία η οποία θα αποθηκεύσει την ενέργεια, θα τη χρησιμοποιήσει κανείς ο χρήστης για
ενέργεια για να φορτίσει το κινητό του ή για την ασφάλεια της ίδιας τάντας. Επομένως, βλέπουμε δεκάδες τέτοιες εφαρμογές. Εφαρμογές όπως έναν ποδηλάτη εκεί, ο οποίος βρίσκεται οπουδήποτε στο δάσος και παίρνει ενέργεια. Αλλά ταυτόχρονα μπορεί να χρησιμοποιήσει τα ίδια τα φωτοβολταϊκά για δική του χρήση, για το μεσημέρι, για να του κάνουν σκίαση, να ρίξουν πάνω από τη σκηνή του τη θερμοκρασία και για να το προφυλάξουν τόσο από την UV ακτινοβολία όσο και από την IR ακτινοβολία. Οι εφαρμογές ξεκινάνε με πολλά πιλωτικά έργα εδώ στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, αλλά την επόμενη χρονιά, μια και αρχίζει η μαζική παραγωγή από την εταιρεία Organic Electronic Technologies εδώ στη Θεσσαλονίκη, καθώς θα παράγει εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα φωτοβολταϊκών τρίτης γενιάς, πέρα από τις πιλωτικές εφαρμογές, με το μέσα τέλος του 2026 αρχίζουν οι εξαγωγές και οι πωλήσεις σε όλη την υδρόγειο για να καλύψουν εφαρμογές όπως ανέφερα σε πόλεις. Φανταστείτε λοιπόν το Ντουμπάι να μπορεί να λειτουργεί τα επόμενα χρόνια σε συνθήκες καλοκαιριού, όπως οι θερμοκρασίες τον Ιούλιο και τον Αύγουστο πλησιάζουν τους 45 με 50 βαθμούς Κελσίου, υπέργολες με χιλιόμετρα στους δρόμους να καλύπτουν και να προστατεύουν τους πολίτες, τους επισκέπτες, ο τουριστικός προορισμός αυτός εδώ να αυξάνει. Φανταστείτε την Σαουδική Αραβία σε πόλεις όπως είναι το Ριάντ να χρησιμοποιούνται αυτές οι υπέργολες στους δρόμους κατά χιλιόμετρα για να ρίξουν την θερμοκρασία, να γλιτώσουν από την υψηλή θερμοκρασία λόγω της απορρόφησης περιόδους ακτινοβολίας και βεβαίως το κόψιμο με το ρίχνουν την υπέρυθρη ακτινοβολία και κόβουν την υπεριώδη ακτινοβολία, η οποία είπαμε κάνει ζημιά στους ανθρώπους και στις αρρώστιες που φέρει τα επόμενα χρόνια. Λοιπόν, φανταστείτε λοιπόν να αλλάζει το κλίμα στις πόλεις αυτές της Μέσης Ανατολής ή στις πόλεις όπου υπάρχουν ψηλές θερμοκρασίες γύρω από τον Ισημερινό, αλλά και στις ευρωπαϊκές πόλεις όπως είδαμε αυτές τις τελευταίες εβδομάδες με τις υψηλές θερμοκρασίες οι οποίες έχει τόσο η Κεντρική Ευρώπη όσο και εμείς αυτές τις μέρες εδώ στην Ελλάδα.